πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε ότι το πρόβλημα της χώρας δεν είναι μόνο η ποιότητα του πολιτικού προσωπικού. Είναι το θεσμικό πλαίσιο. Δηλαδή και ο Θεός να γινόταν πρωθυπουργός δεν θα μπορούσε να κυβερνήσει μια χώρα στην οποία ο οποιοσδήποτε Φωτόπουλος θα έχει τη δυνατότητα να κατεβάσει τους διακόπτες και να την βυθίσει σε ένα διαρκές blackout εάν κάτι από αυτά που νομοθετούσε η κυβέρνηση δεν του άρεσε ή δεν άρεσε στη συντεχνία του. Αυτό πρέπει να τελειώσει. Και για να τελειώσει υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Η αλλαγή του συνδικαλιστικού νόμου. Καμία κυβέρνηση δεν το τόλμησε, γιατί όλες οι κυβερνήσεις, και οι πράσινες και οι μπλε και οι κόκκινες, στηρίχθηκαν στον κρατικό συνδικαλισμό. Στηρίχθηκαν δηλαδή στα pitbull που οι ίδιες εξέθραψαν για να φοβερίζουν και να έχουν μαντρωμένους τους ψηφοφόρους. Μόνο που εδώ και πολύ καιρό τα pitbull πια είναι οι αφέντες των πρώην αφεντάδων τους. Θα πρέπει ο κρατικός συνδικαλισμός να ξεδοντιαστεί. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να καταργηθεί η δυνατότητα σε κάθε εργατοπατέρα να έχει τη χώρα σε κατάσταση ομηρίας για να προασπίσει δήθεν τα συμφέροντα της συντεχνίας του. Δηλαδή, απεργία δημοσίων υπαλλήλων δεν νοείται. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος έλεγε ότι η απεργία δημοσίου υπαλλήλου σημαίνει κατάλυση του κράτους. Και στο Σύνταγμα της χώρας μέχρι το 1975, δηλαδή στο Σύνταγμα του 52, απαγορευόταν σε κάθε δημόσιο υπάλληλο, ακόμα και σε εργαζόμενο σε οργανισμούς κοινής ωφελίας, στις ΔΕΚΟ ή σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου να απεργεί. Όχι μόνο δηλαδή στους δικαστές και στους αστυνομικούς όπως προβλέπει το σημερινό Σύνταγμα, αλλά σε κάθε δημόσιο υπάλληλο. Δεν είναι από εδώ το δημόσιο και από εκεί οι δημόσιοι υπάλληλοι. Οι δημόσιοι υπάλληλοι εκφράζουν το δημόσιο και έχουν ένα σωρό τρόπους να διεκδικήσουν αυτά που θέλουν υπηρεσιακά. Όχι όμως σκλαβώνοντας τους πολίτες και έχοντάς τους υποχείριο των απαιτήσεών τους. Με δημιουργία ξανά στην κυβέρνηση η απεργία θα αφορούσε μόνο τις σχέσεις του ιδιωτικού τομέα, που εκεί βεβαίως πρέπει να υπάρχει, διότι είναι ένα μέσο πίεσης μιας ομάδας έναντι μιας άλλης ομάδας και εμείς δεν παίρνουμε το μέρος καμιάς ομάδας, ούτε των εργαζομένων, ούτε των επιχειρηματιών, ας τα βρουν μεταξύ τους. Στο δημόσιο όμως δεν υπάρχει επιχειρηματίας που είναι εργοδότης. Υπάρχει ο φορολογούμενος. Και ο φορολογούμενος πληρώνει για να έχει υπηρεσίες από τους δημοσίους υπαλλήλους. Δεν μπορεί να πληρώνει για να χρηματοδοτεί απεργίες.